2 ακόμα νέοι επιχειρηματίες στο Dragon's Den. Το όνομά σου? Αντώνης. Παναγιώτης. Ο Αντώνης και ο Παναγιώτης. Καλώς ορίσατε, παιδιά. Καλώς σας βρήκαμε. Από πού μας έρχεστε? Από την Πάτρα. Από την Πάτρα, και εκεί επιχειρείτε? Σωστά. Γνώρισα τον Παναγιώτη το καλοκαίρι του 22 σε ένα καφέ στην Πάτρα τυχαία, όπου ήμουνα με τον άλλο συνδευτή, τον Μπάρη, και μιλούσαμε για το όραμα και το στόχο της Givlink. Και θες να πεις στη συνέχεια? Ναι. Παράκουσα τη συζήτηση, μου έκανε εντύπωση που νέα παιδιά στην ηλικία μου είχαν τόσο πάθος για την επιχειρηματικότητα και όραμα για ένα καλύτερο κόσμο. Οπότε ένιωσα μια σύνδεση και πήγα να τους ρωτήσω για να μάθω περισσότερα για αυτούς. Ζώντας σε μια πόλη όπου συχνά οι φοιτητές γίνονται ομάδα, Γίναμε κι εμείς μια ομάδα για να φτιάξουμε κάτι που θα αφήσει θετικό κοινωνικό αντίκτυπο. Τι σας έκανε να ξεκινήσετε αυτή την επιχείρηση? Είχα μια ιδέα. Εγώ σπούδασα διοίκηση επιχειρήσεων, Ναι. και συνειδητοποίησα ότι ο πραγματικός τρόπος να διοικήσεις επιχειρήσεις είναι να ξεκινήσεις τη δική σου. Ναι. Η αλήθεια είναι ότι αυτό είναι μια καλή παρατήρηση, Αντώνη μου. Είναι δύσκολο να διοικήσεις μια επιχείρηση αν δεν έχεις μια επιχείρηση. και εμένα μου αρέσει να εφαρμόζω πράγματα που μαθαίνω στην πράξη. Και ο καλύτερος τρόπος να κάνεις αυτό είναι με την επιχειρηματικότητα, να βγεις έξω στην αγορά και να προσπαθήσεις να κάνεις όνειρο στην πραγματικότητα. Σωστά. Καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε. Να είστε καλά. Ο Dragon που θα θέλαμε στο πλευρό μας νομίζω είναι ο Γιάννης Οτσιώρης, γιατί έχει κάνει ένα παρόμοιο επιχειρηματικό μοντέλο. Έχει μεγαλώσει σε χώρες του εξωτερικού την εταιρεία του και είναι κάτι που θέλουμε και εμείς να κάνουμε με την Givlink. Γεια σας. Είμαι ο Αντώνης, co-founder και managing director της Givlink. Και εγώ Παναγιώτης, συνειδητής και υπεύθυνος επιχειρηματικής ανάπτυξης. Θυμηθείτε την τελευταία φορά που κάνατε μια δωρεά. Ξέρετε πώς χρησιμοποιήθηκε η βοήθειά σας? Είμαι σχεδόν σίγουρος ότι τις περισσότερες από τις φορές που δωρίζετε δεν μπορείτε να είστε σίγουροι αν όντως η βοήθεια βρήκε το σκοπό της. Πέρα από αυτό όμως, υπάρχει ένα ακόμα κρίσιμο πρόβλημα στη φιλανθρωπία. Οι δωρεές του κόσμου δεν ταυτίζονται με τις πραγματικές ανάγκες των φιλανθρωπικών οργανισμών. Για παράδειγμα, συνηθίζουμε να δωρήσουμε μακαρόνια, ρύζι και όσπρια, ενώ στην πραγματικότητα οι οργανώσεις χρειάζονται άλλα προϊόντα, όπως λάδι, πάνες, καθαριστικά. Για τον λόγο αυτό, φτιάξαμε την Givlink. Μια πλατφόρμα που ο καθένας μπορεί να κάνει τα ψώνια για διαφανείς φιλανθρωπικές οργανώσεις με βάση τις πραγματικές ανάγκες που έχουν οι άνθρωποι που εξυπηρετούν. Σε κάτι λιγότερο από 1,5 χρόνο λειτουργίας, περισσότερα από 1.200 άτομα έχουν δωρήσει μέσω της Givlink, κάνοντας πάνω από 2.000 δωρεές, και συνολικά έχουν δωρηθεί προϊόντα αξίας άνω των 42.000 ευρώ. Η εταιρεία μέχρι στιγμής είναι πολύ άνετη. Επιπλέον, συνεργαζόμαστε με πάνω από 40 φιλανθρωπικές οργανώσεις, όλες συγκεκριμένες από το Higgs, μία ΜΚΟ ανεξάρτητη που τις αξιολογεί με βάση τη διαφάνεια και την αποτελεσματικότητά τους. Έχουμε ακόμα μια ενεργή συνεργασία με μία από τις μεγαλύτερες αλυσίδες σούπερ μάρκετ, η οποία αναλαμβάνει την διάθεση του προϊόντος στην πλατφόρμα και την παράδοσή του στις συνεργαζόμενες φιλανθρωπικές οργανώσεις. Θέλω να κάνω μία δωρεά. Μπαίνω στο site σας. Είναι site ή app? Είναι και site και app. Στα δύο. Μπαίνω στο app. Οπότε αρχικά επιλέγω τον οργανισμό που θέλω να δώσω τη δωρεά. Σωστό? Σωστά. Και μετά μου βγαίνει μία λίστα με τα προϊόντα, τα συγκεκριμένα προϊόντα που έχει επιλέξει αυτός ο οργανισμός. Okay. Μπαίνω μέσα και επιλέγω τα προϊόντα που θα μου δώσουν το σύνολο της δωρεάς το οποίο θέλω να κάνω. Πληρώνω και είστε ενωμένοι με την πλατφόρμα του σούπερ μάρκετ και στέλνει αυτά τα προϊόντα τα οποία εγώ αγόρασα στον οργανισμό. Έτσι δουλεύει? Σωστά. Ουσιαστικά είναι αυτό που είπατε προηγουμένως. Ναι. Εμείς συλλέγουμε τις παραγγελίες για να στελθούν μαζικά, τα πηγαίνουν στις οργανώσεις και οι οργανώσεις μετά ανεβάζουν μια φωτογραφία από τα προϊόντα που έφτασαν για να επιβεβαιώσουν ότι φτάσαν τη διαφάνεια να ενισχύσουν, και στέλνουμε επίσης μια απόδειξη στους δωρητές με αναλυτικά τη λίστα των προϊόντων, πάλι για να ενισχύσουμε τη διαφάνεια που είναι πολύ σημαντικό σε αυτό που κάνουμε. Το μοντέλο το δικό σου ποιο είναι, πώς κερδίζετε χρήματα? Γενικά δεν θέλουμε να χρεώνουμε τίποτα, ούτε τους δωρητές, ούτε τις φιλανθρωπικές οργανώσεις. Επομένως, το 100% της δωρεάς να έχει πραγματικό αντίκτυπο. Βγάζουμε έσοδα μέσω συνεργασίας μας με τον προμηθευτή, ο οποίος πουλάει τα προϊόντα στην πλατφόρμα μας και βγάζει έσοδα από αυτή τη συνεργασία. Διαπραγματευόμαστε μια προμήθεια 8 με 10% από τον προμηθευτή, αλλά τώρα προς το παρόν λόγω της πιλωτικής μας αρχής συνεργασίας έχουμε λιγότερο από 5%. Πόσους χρήστες έχετε αυτή τη στιγμή περίπου ενεργούς ανά μήνα? Accounts συνολικά έχουμε γύρω στα 2.200. Πόσες είναι οι δωρεές ανά μήνα και πόσοι είναι οι ενεργοί χρήστες? Ανά μήνα κυμαίνεται ένα το μήνα. Καταλαβαίνετε ότι υπάρχει πάρα πολύ έντονη εποχικότητα. Κατά μέσο όρο. Κατά μέσο όρο είναι οι δωρεές ένα μήνα περίπου 100-150. Φαντάζομαι τα Χριστούγεννα είναι
Είναι μεγαλύτερη η σεζόν, σωστά. Ναι, και κάτι επίσης σημαντικό που είδαμε ειδικά φέτος είναι ότι στις φωτιές που έγιναν το καλοκαίρι, τον Αύγουστο στην Αττική, είχαμε πάρα πολύ κόσμο που έγινε viral γενικά η πλατφόρμα εκείνες τις μέρες και πάρα πολύ κόσμος έστειλε προϊόντα στους πυροσβέστες και στους πυρόπληκους μέσω της σελίδας. Μπράβο, πολύ ωραία. Ζητάμε 66.000 ευρώ για το 3% της επιχείρησης. Α, είναι αλμυρή. Έχουμε ήδη σηκώσει μια χρηματοδότηση πριν 6 μήνες. Πόσο? 200.000 ευρώ Για πόσο ποσοστό? για 20%. Πριν έχουμε ξεκινήσει να έχουμε έσοδα. Από τότε έχουμε τετραπλασιάσει τους χρήστες και τώρα προετοιμαζόμαστε μέσα στο 2025 και τον επόμενο μας γύρο για να κάνουμε τα πρώτα μας βήματα στο εξωτερικό. Οπότε σας ζητάμε να συμμετέχετε και σε αυτό το γύρο, έτσι ώστε μαζί να βοηθήσουμε τον κόσμο να γνωρίζει το κοινωνικό του αποτύπωμα. Εγώ λοιπόν να μιλήσω λίγο και να σας πω μερικά πράγματα για το μοντέλο. Χτίζετε κάτι καλό, εάν κάνετε μερικές παραμετροποιήσεις θα δείτε κάτι πολύ μεγαλύτερο. Το οποίο είναι τι? Δεν έχετε βάλει μέσα και δεν έχετε στοχοποιήσει αυτό που λέμε το κομμάτι της εταιρικής ευθύνης. Υπάρχει τεράστιο κομμάτι εταιρικής ευθύνης το οποίο πάει χαμένο, το οποίο εγώ θα χαρώ πάρα πολύ να δω να πηγαίνει πραγματικά σε ανθρώπους που έχουν ανάγκη. Άρα θεωρώ ότι το μοντέλο θέλει λίγο παραμετροποίηση προς τα εκεί. Εγώ τι βλέπω, επειδή το έχω κάνει αυτό το ταξίδι και το έκανα στην Αμερική που ήταν και πολύ δύσκολο. Θέλω να πω ότι αυτό το οποίο λίγο με αποθεί και το λέω είναι όταν κάποιος έρχεται και μου λέει πάρε 3% δεν με θεωρεί στρατηγικό συνεργάτη. Με θεωρεί παθητικό επενδυτή, ο οποίος έρχεται έβαλε τα χρήματά του, το τρέξτε και αν βγάλω έβγαλα. Και γι' αυτό είμαι εκτός. Το 66 που ζητάτε, πού θα το επενδύσετε? Ουσιαστικά είναι μέρος ενός μεγαλύτερου γύρου που θέλουμε να σηκώσουμε. Ο στόχος μας είναι να μπούμε σε αγορές του εξωτερικού. Συγκεκριμένα έχουμε βάλει στόχο την Αμερική. Ναι. Και το giving εκεί πέρα είναι και πολύ μεγαλύτερο ανά άτομο, αλλά και πολύ πιο συχνό μες στον χρόνο. Στην Ελλάδα σκεφτείτε ότι 2,5 φορές το χρόνο δωρίζει ένα άτομο. Στην Αμερική είναι πάνω από 10 φορές το χρόνο. Οπότε έχουμε στόχο να πάμε εκεί. Έχουμε ήδη ενδιαφέρον από εκεί, άρα θα είναι μέρος ενός μεγαλύτερου γύρου. Λοιπόν, μου αρέσετε πάρα πολύ. Θα σας κάνω μια προσφορά. Οκ. Αλλά θα σας δώσω μισό από αυτό που ζητάτε. Θα σας δώσω 33.000 για το 10%. Και θα πρέπει να πείσετε κι άλλον έναν Dragon να μπει μαζί μου στο deal για να το κλείσουμε. Αυτό και ακούστε τους υπολείπους. Μπορείτε να μου εξηγήσετε λίγο τη στρατηγική σας του fundraise, δηλαδή τώρα αυτό που κάνετε είναι ότι σηκώσατε το αρχικό, το χτίσατε, έχετε τις επιτυχίες, τώρα θα πάρετε 3%, ίσως κάνετε και ένα πιο μεγάλο γύρο. Δεν καταλαβαίνω ακριβώς το σκεπτικό εδώ πέρα. Θέλουμε να σηκώσουμε ένα πολύ μεγαλύτερο γύρο του χρόνου για αυτή την κίνηση. Αλλά πριν το κάνουμε αυτό, θέλουμε και άτομα που έχουν γνώση από αυτές τις κινήσεις, να μπούμε δηλαδή σε μια νέα αγορά. Οι τωρινοί σας επενδυτές δεν σας βοηθάνε με το κομμάτι της Αμερικής που κοιτάτε. Ποιοι είναι οι τωρινοί? Είναι πολύ μεγάλο family office εδώ στην Ελλάδα. Ωραία, παιδιά, υπάρχει καταρχάς κάποιος ή κάποιοι dragons που πιστεύετε θα μπορούσατε να σας βοηθήσουν περισσότερο και θα είχατε κάποια προτίμηση? Είναι κάποιος εδώ πέρα που ειδικεύεται σε αυτό το τομέα καθόλου? Να ακούσουμε τα παιδιά. Νομίζω ότι ειδικά στο κομμάτι του marketplace είμαστε πάρα πολύ κοντά και με αυτό που έχετε κάνει. Νομίζω ότι έχουμε να πάρουμε πάρα πολύ γνώση από όλη τη συνεργασία με το σούπερ μάρκετ, όλο το κομμάτι των operations που περιλαμβάνει αυτό που έχουμε δει ότι είναι το μόνο εμπόδιο στο scale αυτού του πράγματος. Και σίγουρα και εσείς, κυρία Γουλιμή, γιατί έχετε κάνει αυτή την κίνηση στην Αμερική. Έχετε μπει σε προγράμματα στο Y Combinator που και εμείς έχουμε στόχο να μπούμε. Ωραία. Και νιώθουμε ότι και εσείς θα ήταν πάρα πολύ καλό fit. Όλοι οι Dragons που έχουν εμπειρία. Αυτό το κομμάτι το οποίο δεν έχετε στο μυαλό σας αυτή τη στιγμή, κοιτάτε όλα τα tech και τα back-end. Πάρα πολλά πράγματα έχουν να κάνουν με το branding, με το digital marketing. Γιατί για να πάτε καλά, μπορεί όλα τα tech να είναι τέλεια. Αν δεν φέρεις τον πελάτη και συνεχίσεις να φέρνεις την καινούργια ροή των ανθρώπων που θα έρθουν να ψωνίσουν, τότε όλο το tech. Πάντως και εμείς έχουμε φέρει κάτι εκατομμύρια πελάτες, οπότε το έχουμε και αυτό. Με ενδιαφέρει αυτό που κάνετε, πιστεύω ότι έχει προοπτική. Έχει και το κοινωνικό κομμάτι, έχει και το κομμάτι του κέρδους. Νομίζετε ότι θα έμπαινα στο δικό σας μετοχολόγιο στο μέγεθος που είσαστε με μόνο 3%? Καταλαβαίνω ότι μπορεί. Δεν θα έμπαινα. Ναι. Δεν θα έμπαινα στο 3%. Οπότε η δική μου προσφορά είναι να καλύψω όλα τα χρήματα που έχετε ζητήσει για 15%.
Yes, ευχαριστώ. Και νομίζω θα πρέπει να το συζητήσουμε και με τα παιδιά. Άρα μιλάμε για 66.000 ευρώ για 15%. Ναι, ναι. Το καταλαβαίνετε γιατί δεν μπορείτε να πάρετε αυτή την πρόταση, γιατί είναι ένα down round και δεν θα μπορέσετε να σηκώσετε χρήματα. Κοίτα, Δηλαδή, υπάρχει το κομμάτι πρόταση. του sweat, δεν είναι καθόλου ουτοπική. Όχι, Εδώ όχι, πέρα, είναι. Τάσο μου, εμένα. Για αυτό που κάνουν δεν μπορούν να το δεχτούν. Δεν είναι καθόλου ουτοπική. Έχω μπει και σε άλλα με το Χολόισα και σε άλλα cap tables και μου έχουν δώσει και δωρεάν equity, γιατί καταλαβαίνουν την υψηλή προστιθέμενη αξία. Down round, όμως. Όχι, κάνεις λάθος. Δεν κάνω καθόλου λάθος. Αφού το έχω ιστορικό, τι θα μου πεις, θα μου πεις εσύ που έχω μπει και που δεν έχω μπει. Λοιπόν, έχετε 2 προσφορές μέχρι στιγμής. Να τοποθετηθεί Δεν και η έχετε νίκη. ακριβώς 2, γιατί η δικιά μου είναι. Σωστά. Εάν μπει κι άλλος, αλλιώς δεν υπάρχει προσφορά. Λέων, εσύ είσαι μέσα. Είστε very brilliant guys και οι δύο. Πάρα πολύ smart και έχετε κάνει τη διαφορά. Αλλά ενώ αυτό είναι prominent ιδέα, I don't have a clue πλέον πώς θα μεγαλώσει. Δεν μου φαίνεται ότι είναι πολύ scalable και πολύ γρήγορα scalable business αυτό το πράγμα. Θα γίνει κάποια μέρα, αλλά δεν έχω την υπομονή να περιμένω, γι' αυτό είμαι εκτός. Ευχαριστούμε πολύ. Ας τοποθετηθεί πρώτα η νίκη. Εγώ δεν είμαι έτοιμη να τοποθετηθώ, αλλά θέλω να ακούσω και άλλα πράγματα. Προβληματίζομαι με το πώς θα φερθεί ένας χρήστης. Δηλαδή, θα κάνω εγώ 3 δωρεές με εσάς και μετά θα πω: έχω αυτή την πάρα πολύ ωραία σχέση με αυτό το μη κυβερνητικό οργανισμό που θέλω να υποστηρίξω. Γιατί δεν πάω να αρχίζω να δίνω άμεσα σε αυτόν τον οργανισμό τα 20 ευρώ που θέλω να του δώσω. Θα συνεχίσω να σας χρησιμοποιώ και την 4η και την 5η και την 6η και την 7η φορά. Αυτό δεν καταλαβαίνω και εκεί δεν καταλαβαίνω τα μαθηματικά. Θέλω να ακούσω από αυτούς. Τέλεια. Ήδη έχουμε φτιάξει ένα feature, το My Impact, που δείχνει το κοινωνικό αντίκτυπο της κάθε δωρεάς, ανάλογα με τους ωφελούμενους της κάθε οργάνωση. Και έτσι μπορείς όχι απλά να δωρίζεις πολλές φορές, αλλά να βλέπεις κάθε στιγμή πόσα άτομα έχεις βοηθήσει, πόσες ζωές έχεις αλλάξει. Δηλαδή, πολύ εύκολα έχουμε το My Impact, στο οποίο μπορώ να δω ακριβώς πόσα προϊόντα έχω δωρήσει συνολικά, τις φωτογραφίες από αυτές τις δωρεές μου, ακόμα και το πόσες ζωές έχω υπολογίσει τι δωρίζω. Και αυτό δεν μπορεί να το κάνει καμία φιλανθρωπική οργάνωση και δεν είναι μόνο αυτή η σχέση με μία οργάνωση. Αυτό που βλέπουμε είναι ότι πολλοί δωρητές που ξανάρχονται διαλέγουν άλλες οργανώσεις, γιατί ξεκάθαρο, παιδιά. Υπάρχουν πολλές διαφορετικές κατηγορίες ανθρώπων που έχουν βοήθεια. Εγώ περιμένω την τοποθέτηση της νίκης. Ξέρεις γιατί, γιατί αν είναι εκτός θα σας κάνει πιο σκληρή προσφορά. Εγώ, μ' αρέσει η επιχείρησή σας, θα ήθελα να σας υποστηρίξω, θα ήθελα να επενδύσω, αλλά δεν βλέπω πώς μπορώ εγώ να σας βοηθήσω ριζικά. Είμαι εκτός. Ευχαριστούμε. Άρα έμεινε μόνο. Άρα υπάρχει μια προσφορά. Η Μαρία είναι μόνη της. Κοίταξε να δεις, θα σου πω. Από τη στιγμή που δεν πήρα κάποιον άλλο να έρθει μαζί μου και ακόμα και αν διπλασίαζα την προσφορά μου και σας έδινα όλο το ποσό, θα ήταν ένα 20% που έχετε μια καλύτερη προσφορά ήδη. Οπότε η προσφορά μου δεν έχει κανένα νόημα, είμαι εκτός. Οπότε πώς εκεί είπατε. Τέλεια. Απλά σκεφτείτε ότι για μας είναι λίγο δύσκολο όταν έχουμε σηκώσει πριν 6 μήνες και δεν είναι απλά ένα family office. Τα άτομα που μπήκαν είναι πάρα πολύ στρατηγικά. Επομένως, όταν μέσα σε 6 μήνες έχουμε κάνει. Δεν μπορώ να κρίνω γιατί δεν γνωρίζω τα άτομα, οπότε δεν έχω άποψη αυτό. Σας έδωσα μια προσφορά 66.000 για 15% των μετοχών σας. Μήπως θέλετε να το σκεφτείτε? Σίγουρα. Θέλω να μιλήσουμε και με την ομάδα μας. Τέλεια. Ευχαριστούμε. Νομίζω ότι δεν μπορούμε να σκοτώσουμε αυτό. Ξεπερνά τα βαλιές. Όσο είναι πάρα πολύ χρήσιμο το knowledge, αλλά δεν μπορούμε να ξεπουλήσουμε την εταιρεία για αυτό το knowledge. Το έχω δει αυτό στη Μέση Ανατολή με ακριβώς grocery donations σε φιλανθρωπικές. Έγινε χαμός. Έκανες ένα σωστό, το οποίο για μένα έχει σημασία. Ήρθες και τους είπε ότι μάγκες, εγώ για να δουλέψω θέλω ένα σοβαρό ποσοστό. Αυτό είναι που δεν καταλαβαίνουν. Το οποίο λέει και ο Γιάννης. Ναι. Το θέμα είναι ότι εγώ δεν νομίζω ότι μπορούν να πουλήσουν τέτοια ποσοστά της εταιρείας. Δεν πρέπει. Εγώ πιστεύω δεν είναι πρόβλημα το 15%. Είναι πολύ νωρίς. Λοιπόν. Ωραία, καλά τα έχετε πάει μέχρι τώρα, να ξέρετε. 15%. Λοιπόν, με το ίδιο ποσό, τέτοιο ποσοστό πολύ δύσκολο. Δεν ξέρω, να σκεφτόμασταν κάποια αντιπρόταση ίσως. Θεωρώ ότι όντως έχει να προσφέρει πράγματα. 120, διπλάσιο, 122. Οκ, τέλεια, μαγιές. Λοιπόν, να έχετε πάει πολύ καλά. Πάμε. Ευχαριστούμε για τον χρόνο που μας δώσατε. Σας έχουμε μια αντιπρόταση. Να πάμε στο διπλάσιο ποσό από αυτό που ζητήσαμε, στα 122.000 και το 10%. Δυστυχώς δεν μπορούμε να πέσουμε κάτω από το 1 εκατομμύριο που ήταν το valuation του προηγούμενου γύρου. Για να κάνετε up round, είναι λογικό. Και να έχοντας τετραπλασιάσει τους δωρητές μας από Δεν χρειάζεται να πέσετε κάτω το valuation. Δώστε μου 50% από τις δικές σας μετοχές. Δεν χρειάζεται να γίνουν diluted οι υπόλοιποι επενδυτές.
Παιδιά, είναι απλό το point. Με θέλετε μέσα ή όχι? Γιατί αν με θέλετε μέσα, σας ξαναείπα, εγώ δεν μπαίνω αν δεν συμμετέχω σε ένα βαθμό που έχει νόημα για μένα. Ένα 10%. Η εταιρεία σας αυτή τη στιγμή είναι φανταστικό αυτό που έχετε δημιουργήσει, αλλά it's peanuts. Εσύ είσαι ο CEO της εταιρείας, σωστά? Τι ποσοστό έχεις? Είναι περίπου στο 30 με 35%. Ωραία. Θα μπορούσες κάλλιστα να πεις, κοίταξε, 66.000 για 10% και 5% από μένα το παίρνω πάνω μου γιατί πιστεύω ότι μπορείς πάρα πολύ να μας βοηθήσεις να μεγαλώσουμε. Εάν τον θες, σου έδωσε τη λύση να το κάνεις τον deal. Ό,τι μένει θα το δώσεις εσύ. Τόσο απλό. Εγώ στη θέση θα το έκανα. Ωραία, θα θέλαμε νομίζω να το ξανασυζητήσουμε λίγο με τους υπόλοιπους για να σας απαντήσουμε τελικώς. Τέλεια, ευχαριστούμε. Καλά. Πώς φτάσαμε εδώ πέρα. Λοιπόν. Δεν θα μπουνε. Τέλεια, ωραία. Λοιπόν, τον παραβέδες. Λοιπόν, το σκεφτήκαμε, το συζητήσαμε και με τους υπόλοιπους founders. Θα προχωρήσουμε στο deal, κρατώντας 66.000 για 3% σε οικονομικό ποσοστό και το 12% από το pool των founders. Με το μεγαλύτερο μέρος προφανώς δικό μου. Λοιπόν, επειδή το εκτιμώ ότι ακριβώς το έκανε στον deal αυτό, θα πάρω 10% από το δικό σου το equity και 3% από το υπόλοιπο, εντάξει, είμαστε 13. Wow. Λοιπόν, μπράβο παιδιά μου. Συγχαρητήρια. Θα πάτε πάρα πολύ καλά. Νομίζω είσαστε φοβεροί νέοι επιχειρηματίες. Μπράβο. Τέλεια. Μπράβο, guys. Μπράβο, παιδιά. Λοιπόν, τέλεια. Συγχαρητήρια, παιδιά. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Τέλεια. Ορμάμε. Thank you. Bye bye. Καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε. Μπράβο. Καλά, φοβερή κίνηση αυτή. Ναι. Φοβερή κίνηση. Πάρα πολύ ωραία. Να τους δώσεις και 2. Πάρτε τα για την καλή σας. Το αξίζουνε, Για το παιδιά. αξίζουνε, ναι. Έχουμε deal! Μπράβο, παιδιά! Λοιπόν, πώς νιώθετε? Εντάξει, ήταν μια δύσκολη δραμάταση, νομίζω. Αυτή η κίνηση που δεν τη βλέπουμε συχνά και είναι πολύ σημαντική για τους founders μιας εταιρείας, το να δώσετε 10% τα δικά σας ποσοστά. Αν δεν ήταν ο Γιάννης που έκανε την προσφορά και ήταν κάποιος άλλος, θα το δίνατε? Δεν νομίζω. Γιατί σημασία έχει ποιος μπαίνει στην εταιρεία. Είναι σαν ένας ακόμα co-founder και προτιμάμε νομίζω να έχουμε ένα μικρό ποσοστό ενός πολύ μεγάλης πίτας παρά ένα μεγάλο μιας μικρής. Η συμβουλή μας στον κόσμο που θέλει να προσφέρει είναι ότι να μην ξεχνάτε ότι η φιλανθρωπία είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Οπότε καλούμε τον καθένα να έρθει μαζί μας και να επαναπροσδιορίσουμε τη φιλανθρωπία στην Ελλάδα και όχι μόνο. Να κάνουμε ένα giving, έτσι, και άπαντε λοιπόν με το 3. 1, 2, 3. Giving!